Εντάξει, ήταν ένα δύσκολο παιχνίδι για μας, γιατί όσο πλησιάζουμε στο τέλος και θέλουμε να πάρουμε την πρώτη θέση, γιατί θεωρούμε ότι αυτό αξίζει, να πάρουμε την πρώτη θέση. Είμαστε όλο το πρωτάθλημα στην πρωτιά. Θα ήταν άδικο τώρα να διχάσουμε. Είναι δύσκολο παιχνίδι γιατί υπάρχουν και παιδιά μέσα τα οποία δεν έχουν κάνει ξανά πρωταθλητισμό και τα πόδια όσο να είναι βαραίνουν. Αλλά δόξα τω Θεώ πήγανε καλά. Θα μπορούσαμε να είχαμε χάσει όμως, αλλά είμαστε τυχεροί και τελικά μας βοήθησε η τύχη και κερδίσαμε. Πρώτο ημίχρονο θεωρώ ότι ήταν μοιρασμένο και εμείς χάσαμε. Ευκαιρίες για γκολ και τα παιδιά. Δεν ξέρω τώρα και τη φάση του γκολ, ήμουν πολύ πίσω, δεν την είδα, δεν θέλω να πω. Αλλά στο δεύτερο ημίχρονο θεωρώ ότι είμαστε λίγο πιο δυνατοί, το πήγαμε λίγο στη δύναμη, λίγο στον εγωισμό. Είχαμε και ίσως μεγαλύτερο κίνητρο από την παραλία και γι' αυτό κερδίσαμε. Και για το τελείωμα του πρωταθλήματος? Έχουμε το πιο δύσκολο από όλες τις ομάδες. Πρόγραμμα δηλαδή και σε σχέση με τον Πανιόνιο και με την Περιβόλα είναι το πιο δύσκολο πρόγραμμα, γιατί πάμε και στο Αίγυο. Έχουμε τελευταία αγωνιστική τον Πανιόνιο μέσα. Όσο να είναι δύσκολο. Θα προσπαθήσουμε να κρατηθούμε πρώτοι. Ευχαριστούμε, καλή συνέχεια. Να είσαι καλά.